την τεχνολογία από τους μαθητές του πρώτου γυμνασίου Νεάπολης, Μερκουριάδη Κωνσταντίνο, Ισαάκη Διακρίτα, Ουάκ Φεντερίκο και τη συντακτική της ομάδα, με την επίληψη της κυρίας Θεοδοσιάδου Εύα. Σήμερα αποτελεί αδιαφυσβήτητο γεγονός ότι το διαδίκτυο έχει πλέον εισχωρήσει στη ζωή μας σχεδόν ολοκληρωτικά. Διαδίκτυο και τεχνολογία αποτελούν απαραίτητα εργαλεία της καθημερινής μας ζωής. Και για τον λόγο αυτό, όλο και περισσότεροι προσπαθούν να ενημερώνονται όσο το δυνατόν καλύτερα για κάθε νέο δεδομένο, επιστημονικό ή τεχνολογικό. Θέλοντας να εξυπηρετήσουμε αυτή την ανάγκη του αναγνωστικού μας κοινού, αλλά και για λόγους δικής μας ευχαρίστησης, καθώς και οι ίδιοι είμαστε λάτρεις της τεχνολογίας, δημιουργήσαμε ένα ιστολόγιο στο οποίο μπορούμε να δημοσιεύουμε άρθρα πλούσια σε πληροφορίες σχετικά με κάθε τι νέο που κυκλοφορεί στον χώρο της τεχνολογίας. Το ιστολόγιο μας δημιουργήθηκε και οργανώθηκε στο blogger της Google, ενώ με τη βοήθεια της HTML επιτέθηκε η βελτιοποίηση της δομής και της παρουσίας του. Η οργάνωση του ιστολογίου μας συμβάλλει στην εύκολη και ταυτόχρονα ευχάριστη περιήγηση του αναγνώστη. Απαραίτητη προϋπόθεση για τη σύσταση του ιστολογίου υπήρξε η μεταξύ μας άριστη συνεργασία, η άρρηκτη επικοινωνία, το ομαδικό πνεύμα και η ανταλλαγή απόψεων και ιδεών ήταν μερικά μόνο από τα στοιχεία κλειδιά που βοήθησαν στην επίτευξη του σκοπού του ιστολογίου μας. Η ομάδα μας αποτελείται συνολικά από 13 άτομα, εκ των οποίων οι 10 είναι υπεύθυνοι για τη σύνταξη των άρθρων. 2 άτομα αποκτεύουν τον έλεγχο των κειμένων, αλλά και τον κάθε είδους ερωτήσεων. Ένας φέρει την πλήρη ευθύνη για το σχεδιασμό και τη διαμόρφωση του ιστολογίου, ενώ ταυτόχρονα φροντίζει για τη διατήρηση αντιγράφων ασφαλείας, του προτύπου, της διάταξης, αλλά και των αναρτήσεων. Με απότερο σκοπό τη διευκόλυνση και ευχαρίστηση του αναγνώστη, το ιστολόγιο οργανώθηκε κατά τέτοιο τρόπο, ώστε να είναι ιδιαίτερα εύχριστο. Διακρίνονται σε αυτό διάφορες υποενότητες με θέματα ποικίλου ενδιαφέροντος γύρω από το χώρο της τεχνολογίας. Η διαμόρφωσή του αρχικά συγκροτείται από το τίτλο του ενημερωτικού μας blog στο πάνω αριστερό τμήμα της σελίδας. Ακολουθεί ακριβώς από κάτω η κατηγοριοποίηση του ιστολογίου μας σε μια σειρά ετικετών προκειμένου να επιτευχθεί η σύντομη και ταυτόχρονα περιεκτική ενημέρωση του αναγνώστη σχετικά με τα θέματα τα οποία έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει. Ακολουθεί μια στήλη με διάφορες αξιόλογες και εφαρμογές, όπως μηχανή αναζήτησης για γρηγορότερη έβρεση άρθρων, μηχανή μετάφρασης του ιστολογίου σε όλες τις γλώσσες του κόσμου, καθώς και μια στήλη με διάφορες αξιόλογες εφαρμογές. Στη συνέχεια αφήσετε εφαρμογή για άμεση σύνδεση των αναγνωστών με τις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης Facebook και Twitter. Το ιστολόγιο μας παρέχει επίσης δυνατότητα σχολιασμού αλλά και chat στους αναγνώστες, συμβάλλοντας έτσι στην αλληλεπίδραση, ανταλλαγή απόψεων και επικοινωνία μαζί μας. Τέλος, υπάρχει στήλη με μόλις ετικέτες και το κουμπί Back to Top που θα μας μετακινήσει αυτόματα στην κορυφή της σελίδας. Θα σας περιγράψουμε τώρα πιο αναλυτικά μερικές από τις ετικέτες που περιλαμβάνονται στο blog μας. Mobile phone. Εξυπηρετεί την πληροφόρηση του αναγνώστη σχετικά με θέματα που αφορούν το χώρο της κινητής τηλεφωνίας και τη σύγκριση και αξιολόγηση των προϊόντων για τη διευκόλυνση του αγοραστικού κοινού. Gadgets. Περιέχει άρθρα σχετικά με νέες τεχνολογικές συσκευές που κυκλοφορούν στην αγορά. Science. Διευκολύνει την άμεση πρόσβαση στον αναγνώστη σε θέματα επιστημονικού ενδιαφέροντος και καινούριων ανακαλύψεων. Biographies. Παρέχει πληροφορίες σχετικά με τη ζωή σημαντικών προσωπικότητων από το χώρο της τεχνολογίας. Η διαδικασία σύνταξης ενός άρθρου περιλαμβάνει αρχικά την αναζήτηση ελκυστικών πληροφοριών από έγκυρες και διεθνείς πηγές του διαδικτύου. Ακολουθεί η μετάφραση των επιλεχθέντων άρθρων από τους ίδιους τους συντάκτες, δίχως τη χρήση βοηθητικών μέσων, ενώ στη συνέχεια γίνεται η αναζήτηση της κατάλληλης εικόνας για το θέμα που έχει πλήγει. Έπειτα, πραγματοποιείται η σύνταξη του άρθρου με το προσωπικό στίγμα του μαθητή και το σύνθημα ενημερώνουμε έγκυρα και έγκυρα. Και στη συνέχεια, η οργάνωση και η κατηγοριοποίησή του στην κατάλληλη ετικέτα για τη διευκόλυνση του αναγνώστη. Έπειτα από
ολοκληρωμένο έλεγχο για τυχόν ύπαρξη ορθογραφικών, νοηματικών ή συντακτικών λαθών έπεται η δημοσίευση του άρθρου. Μέσω της δημιουργίας του ολογίου μας, αποκομίσαμε σημαντικές εμπειρίες και πολλά ωφέλη. Πρωταρχικά, ενισχύει την ικανότητά μας για αποτελεσματική συνεργασία, επικοδομητικό διάλογο και ουσιώδη ανταλλαγή απόψεων και ιδεών. Παράλληλα, θέτοντας όλοι μας ως στόχο την έγκυρη και έγκυρη ενημέρωση των αναγνωστών μας γύρω από θέματα τεχνολογίας και καταφέροντας την επίτευξή του, μας πλημμυρίζει καθημερινά ένα αίσθημα ικανοποίησης. Βασικός μας στόχος είναι η εκπλήρωση της επιθυμίας του σύγχρονου αναγνώστη, λάτρη της τεχνολογίας, που θα είναι διαρκώς ενημερωμένος για κάθε τι νέο που κυκλοφορεί στον κόσμο. Αισθανόμαστε πως η προσπάθειά μας είναι επιτυχής, στο βαθμό τουλάχιστον το νεαρό της ηλικίας μας και τα μαθητικά πλαίσια μας το επιτρέπουν. Η ομάδα των μικρών δημοσιογράφων, εργάζεται καθημερινά πυρετοδός με σκοπό τη διαρκή βελτίωση του ιστολογίου, ώστε αυτό να ανταποκρίνεται στα διαρκώς μεταβαλλόμενα δεδομένα του χώρου της τεχνολογίας και στις προσδοκίες των αναγνωστών μας. Ελπίδα και επιδίωξή μας για το μέλλον αποτελεί η διεύρυνση της τεχνικής μας ομάδας και ο εμπλουτισμός των θεμάτων, με αύξηση τόσο του αριθμού των αναρτήσεων όσο και της ταχύτητας δημοσίευσης, προκειμένου η απήχηση του ιστολογίου μας να γίνεται διαρκώς μεγαλύτερη. Και τώρα, ο κόσμος της τεχνολογίας ξεδιπλώνεται μπροστά μας, από το Μερκουριάδη Κωνσταντίνο. Τώρα θα δούμε το ιστολόγιό μας. Εδώ πάνω μπορούμε να δούμε το τίτλο που είπαμε και πιο πριν και από κάτω την περιγραφή. Εδώ είναι όλες οι ετικέτες και στα δεξιά μπορούμε να δούμε όλες τις εφαρμογές μας. Την αναζήτηση άρθρων, τη μετάφραση, τα πιο πρόσφατα άρθρα και τα κουμπιά κοινωνικής δικτύωσης Facebook και Twitter. Όπως και το chat, όπου οι αναγνώστες μπορούν να μας αφήσουν ένα σχόλιο και το κουμπί Back to Top που θα μας μετακινήσει στην κορυφή της σελίδας. Επίσης, το ιστολόγιό μας έχει 30.000 περίπου προβολές και 570 άρθρα. Όποιοι θέλουν να έρθουν να το δουν ζωντανά μπορούν να έρθουν να μας δουν στο φωαγέ. Σας ευχαριστούμε όλους που μας παρακολουθήσατε. Και τώρα, το